Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκινούσαμε το Βουλή Watch πριν 10 χρόνια, ξεκινήσαμε ως καθαρά μια οργάνωση η οποία θα προωθεί την συμμετοχή των πολιτών στα κοινά και παράλληλα θα ασκούμε έλεγχο στο έργο της Βουλής. Βέβαια με τα χρόνια έχει εξελιχθεί ο οργανισμός, έχουμε αρχίσει να ασχολούμαστε με μια σειρά από διαφορετικά ζητήματα που προφανώς μπαίνουν κάτω από την ομπρέλα της ανοιχτής διακυβέρνησης. Κοίτα, δεν υπάρχουν κατατάξεις αναφορικά με το κράτος, με την ποιότητα του κράτους δικαίου, αλλά υπάρχουν επιμέρους κατατάξεις για άλλα ζητήματα που αν τα βάλεις όλα μαζί είναι σημαντικά κομμάτια του κράτους δικαίου, όπως για παράδειγμα η ελευθερία του τύπου. Στην ελευθερία του τύπου, όπως γνωρίζετε όλοι, η Ελλάδα, σύμφωνα με τις κατατάξεις που βγάζει το Reporters Without Borders, είναι στην Ευρώπη στην τελευταία θέση. Έτσι. Τα τελευταία χρόνια είχαμε και κάποια πολύ σημαντικά ζητήματα, όπως το θέμα των υποκλοπών, το οποίο είναι κατά την άποψή μου πολύ σημαντικό ζήτημα και ενδεικτικό για την ποιότητα της δημοκρατίας. Υπάρχουν και τα slaps κατά των δημοσιογράφων, υπάρχουν και τα pushbacks, η αστυνομική βία, η αυθαιρεσία, όλα αυτά έχουν μια αρνητική τάση. Γενικά, έτσι ως η πιο γενική απάντηση, θα έλεγα ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα με το κράτος δικαίου στην Ελλάδα έχει να κάνει με τον διαχωρισμό των εξουσιών και κυρίως με το πώς έχει μέσα στα χρόνια αποδυναμωθεί πάρα πολύ ο ρόλος της Βουλής, του Κοινοβουλίου, ο οποίος ποιος είναι πέρα από το νομοθετικό κομμάτι, είναι να ασκεί έλεγχο και να εποπτεύει την εκτελεστική εξουσία. Δηλαδή υπάρχει μια τάση αυταρχικοποίησης της πολιτικής ζωής, η οποία δυστυχώς έχει αρχίσει να γίνεται και κανονικότητα και σε κοινωνικό επίπεδο. Με την έννοια ότι πολλοί πολίτες δεν ενδιαφέρονται στο βαθμό που θα έπρεπε για την κατάσταση και την ποιότητα του κράτους δικαίου και της δημοκρατίας. Ένας τρόπος για να το ξεπεράσουμε αυτό το πράγμα, για να γεφυρωθεί δηλαδή το χάσμα ανάμεσα σε πολίτες και πολιτεία, είναι μέσω της εμπιστοσύνης. Πώς χτίζουμε όμως εμπιστοσύνη? Εμπιστοσύνη χτίζουμε με περισσότερη διαφάνεια, με περισσότερη λογοδοσία και με περισσότερες ευκαιρίες ουσιαστικής συμμετοχής στα κοινά. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι η δημοκρατία δεν είναι κάτι σταθερό, δεν είναι κάτι φτιαγμένο από πέτρα, είναι, θα έλεγα, κάτι το οργανικό. Και όσο το αμελείς, όσο δεν το ταΐζεις, δεν το ποτίζεις, αυτό θα συρρυκνώνεται. Αυτό που μας έχει οθήσει στο να χάσουμε αυτές τις αξίες είναι το γεγονός ότι έχουμε δώσει μεγαλύτερη βάση σε αριθμούς, στην οικονομία και στο κέρδος. Και αυτό μας έχει φέρει επίσης στο σημείο που είμαστε σήμερα, όπου έχεις από τη μία κεντροδεξιές κυβερνήσεις και από την άλλη έχεις ακροδεξιά λαϊκίστικα μορφώματα τα οποία διεκδικούν την εξουσία. Αυτό συμβαίνει γιατί έτσι όπως δομήθηκε το οικονομικό μοντέλο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης άφησε πίσω πολύ κόσμο και δημιούργησε πολύ μεγάλες ανισότητες. Και το θέμα δεν είναι ότι η Ελλάδα είναι Ορμπάν, έχουμε γίνει Ουγγαρία. Το θέμα είναι να μην γίνουμε Ουγγαρία, να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Και ο μόνος τρόπος να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο είναι αν η Ευρωπαϊκή Ένωση γίνει λίγο πιο αυστηρή. Ενώ στην Ελλάδα νιώθουμε μόνοι και ότι δεν μας ακούει κανείς, το θετικό είναι ότι πλέον έχουν αρχίσει να μας ακούνε στο εξωτερικό και ιδιαίτερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση.